Έχουμε ανοίξει το μηχανάκι και έχουμε πάει σε αυτή την οθόνη εδώ πέρα. Έχουμε σκανάρει πριν τον αριστερό κώδικα, αυτόν εδώ που είναι για Android, και μας εμφανίζει το πρόγραμμα το κινέζικο που είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ το πρόγραμμα. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε για να συνδεθούμε? Πάμε στο τηλέφωνο και πάμε να κάνουμε στο Wi-Fi. Πηγαίνουμε στο Wi-Fi, πάμε στις ρυθμίσεις και ψάχνουμε να βρούμε το μηχανάκι. Πάμε εδώ Wi-Fi και βλέπουμε ότι είναι το ZTAF, στην προκειμένη περίπτωση το δικό μου αυτό. Θα σας ζητήσει έναν κώδικα να βάλετε. Ο κώδικας είναι η 6 οχτάρια, η 00 ή 123456. Μόλις θα το αναγνωρίσει, θα έχει συνδεθεί. Όπως βλέπετε εδώ έχει συνδεθεί ήδη. Και εδώ πέρα, και εδώ βλέπετε αυτό το σηματάκι, το οποίο είναι ότι έχει γίνει σύνδεση στο μηχανάκι με το τηλέφωνο. Δεν κάνετε τίποτα άλλο, ανοίγετε μόνο το Wi-Fi. Πάμε πίσω τώρα στις ρυθμίσεις και ανοίγουμε το προγραμματάκι. Το προγραμματάκι είναι αυτό εδώ και εμφανίζει αυτά τα πράγματα εδώ. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό το πράγμα τι λέει. Άμα θα πάμε κάτω θα δούμε ότι είναι όλα κλειστά, ειδοποίηση εφαρμογής, ότι δεν είναι ενεργοποιημένα. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Πάμε πίσω και για να κάνει mirroring, βλέπετε εδώ πέρα τι έχει εμφανίσει. Έχει εμφανίσει το κινέζικο πρόγραμμα μόλις άνοιξε. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό τι κάνει. Εμείς θα πάμε να κάνουμε mirroring. Για να κάνουμε mirroring πατάμε το κουμπάκι αυτό εδώ που δίνει το τηλέφωνο. Λέει έναρξη τώρα. Πατάμε OK και μας δείχνει ακριβώς τι βλέπει το τηλέφωνο μας. Βλέπετε? Αυτό που δείχνει το τηλέφωνο, αυτό κάνει αυτή τη στιγμή. Συνεχίζουμε και ψάχνουμε να βρούμε τους χάρτες. Βρίσκουμε τους χάρτες, έχουμε ανοίξει την τοποθεσία μας και βλέπετε ότι ό,τι μας δείχνει το τηλέφωνο μας δείχνει και εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Εδώ φαίνεται. Λοιπόν, αν θα γυρίσουμε το τηλέφωνο οριζόντιο, θα έρθει και αυτό οριζόντιο και βλέπουμε αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Οπότε βάζουμε τη διαδρομή μας και μετά αυτό ακολουθεί. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο.